Αυτό το κάνω για να μην σε πλησιάσει. Θα το κάνουμε ακόμα εγώ. Αλλά το χέρι σου δουλεύει, για να λίγο το χέρι μου και πλησιάσει. Θα το κάνω εδώ, το μπλοκάρω, το χέρι μου αυτό, το χέρι μου δουλεύει, δεν είναι πιο ωραία. Μου στη καλά μου εντάξει. Χωρίς κάτι στα αγόρια μου, χωρίς το πρόσωπο, Άμα τη φας τώρα, τι χώστα. Μαγιά μου στο σαλίδες, ρε. Όποτε νομίζω ότι σε πλησιάζει. Και αυτό εδώ θα κάνω να σε πλησιάζει. Αυτό ήταν πόντος. Δεν ήξερα την ιστορία αυτή. Γιατί δεν μπλοκάρετε τα πόδια και τα μοσχένια να πάλι γι' αυτό. Πάμε άλλη μια. Δάσκαλε, πάτε το χέρι μου. Πάλι. Εδώ. Καμιά λυφή, πέρα βάλω πάνω λυφή. Παγάκι θέλει τίποτα. Σου είχα να δώσει και πάρει μια φορά την Αθήνα πολύ καλή τελείωση. Κόμμα. Μας κολλάς 6 ώρα, 7 ώρα τώρα. Καλά είναι, ρε. Τέτοια ώρα 9.30 τώρα και αυτό μισή σιγά. Μισό λεπτό. Όπα, η ψωσαλίδα, κύριο. Έχουν προστορία οι ψωσαλίδας. Τι είπατε αυτός. Αυτή η τεχνική λέγεται παράταση πλέον. Τι κάνετε τώρα. Μάτε!